Καλώς ήρθατε στο... Γιατί μπαμπά. Τα συγκείτε, μπαμπά. Καλώς ήρθατε στο Γιατί Μπαμπά. Το Γιατί Μπαμπά είναι ένα podcast που έχω φτιάξει για το Spotify, το οποίο όμως πλέον θα βρίσκεται και στο YouTube. Ναι! Και ξεκινάμε τόσο πολύ επαγγελματικά που δεν έχουμε φέρει ούτε καν τα μικρόφωνα μαζί μας. Το πρόβλημα είναι ότι οι διακοπές τελειώσανε πλέον και είμαστε πίσω στη βάση μας. Οπότε θα τα λέμε πλέον από εδώ. Και όταν λέω από εδώ, δεν μιλάω αποκλειστικά από εδώ. Μπορεί να είναι από εδώ, μπορεί να είναι από εδώ ή ακόμα και από εδώ. Εντάξει, δεν έχει καμία σημασία από πού θα με βλέπετε. Σημασία έχει όμως ότι θα με βλέπετε πλέον. Γιατί μετακομίζουμε. Και τι εννοώ μετακομίζουμε? Δεν παίρνουμε κάποιο δάνειο να αλλάξουμε σπίτι, επειδή τα παιδιά μου φωνάζουν πιο δυνατά από πάγκο της λαϊκής. Μετακομίζουμε πάρα πολύ απλά γιατί από το Spotify και το podcast που είχα εκεί πλέον θα το φέρω στο YouTube. Το Γιατί Μπαμπά είναι ένα podcast μέσω του οποίου απαντάω σε ερωτήσεις των παιδιών μου ή διηγούμε και κάποιες ιστορίες από φίλους ή γνωστούς οι οποίες έχουν να κάνουν με παράξενες ερωτήσεις που κάνουν τα παιδιά. Οπότε μετακομίζουμε από το Spotify και ερχόμαστε στο YouTube, περισσότερα λεφτά, αλλά και κύριο και σημαντικότερο είναι για να δείξω και τη φάτσα μου. Είναι πολύ όμορφη η φάτσα μου και προφανώς στείνοντας εδώ όλα τα πράγματα τα οποία... Μικρόφωνο τώρα εδώ. Το μικρόφωνο εδώ του πέτου που είχα, κάπου εχάθη, μάλλον το πήρε αυτός. Ρούντι, τα παιδιά. Παιδιά, ο Ρούντι, τροετικότα του. Όπως και να έχει, το επόμενο επεισόδιο θα είναι με κανονικό μικρόφωνο και όχι με hands-free, δεν ξέρω. Ναι, φαίνεται, όχι με hands-free. Επίσης, ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να γράψω podcast στο σπίτι? Ξεκινάω την ηχογράφηση και νομίζω ότι βρίσκομαι σε πανηγύρι με τα καγγέλια. Αρχίζει ο μικρός να παίζει drums, ο μεγάλος να παίζει με κιθάρες, να κοπανιούνται. Καμιά φορά κλείνουμε στην τουαλέτα για να κάνω την ηχογράφησή μου. Και μου χτυπάει η γυναίκα μου την πόρτα. Είσαι καλά, μιλάς μόνος σου, είσαι τρελός. Ενώ τώρα ναι. Τώρα βλέπουν την κάμερα, βλέπουν το κινητό και λένε γράφει επεισόδιο. Κάτι κάνει, ας κάνουμε ησυχία. Ας πάμε να παίξουμε στο δωμάτιο. Επίσης, μέσω του YouTube θα μπορώ να βλέπω και τα σχόλια που θα μου κάνετε. Του τύπου Χριστό, δεν είσαι αστείος. Βρες κάποιο άλλο αστείο να κάνεις. Και εγώ πολύ απλά να απαντάω ότι και εσύ δεν ήσουν αστείο για τον πατέρα σου, αλλά σε κράτησε. Και ας είμαστε και ειλικρινείς. Το YouTube είναι μέρος για όλα. Θες μουσική? YouTube. Θες ταινία? YouTube. Θες να φτιάξεις ψυγείο? YouTube. Θες να βρεις απάντηση στο Γιατί Μπαμπά? Εντάξει, και αν δεν ξέρω την απάντηση, θα κάνω ό,τι κάνω και στο σπίτι. Ρώτα τη μαμά. Επίσης να πω ότι κάθε εβδομάδα θα προσπαθήσω να υπάρχει νέο επεισόδιο. Όχι όπως το γυμναστήριο που λες θα ξεκινήσω Δευτέρα και καταλήγεις τελικά να πηγαίνεις Δεκέμβρη. Αν θέλετε μπορώ να ανεβάσω τα podcast του Spotify στο YouTube σε μορφή βίντεο, η οποία θα είναι λίγο καλύτερη από αυτή, δηλαδή θα έχω αυτό εδώ το hands free, ούτως ώστε να υπάρχουν όλα μαζεμένα. Στο Spotify υπάρχουν γύρω στα 5 με 6 επεισόδια για την Μπαμπά, μπορώ να τα φτιάξω πάρα πολύ εύκολα και εδώ. Τόσο των επεισοδίων του Για την Μπαμπά θα κάνουμε και άλλα πραγματάκια, όπως αυτό. Θα κάνουμε διάφορα πράγματα. Το θελήσατε και έγινε πράξη. Από εδώ και πέρα το Γιατί Μπαμπά θα είναι στο YouTube. Οπότε το κύριο μέλημά μας είναι να ξεκινήσουμε με τα βιντεάκια του Γιατί Μπαμπά. Ό,τι ήταν στο podcast θα το κάνω και εδώ, ίσως με λίγο πιο χιουμοριστικό τρόπο. Οπότε κάντε ένα subscribe στο κανάλι, να κάνετε ένα like στο βίντεο και να αφήσετε και ένα σχόλιο. Κάντε share αυτό το βίντεο, ή μάλλον όχι αυτό το βίντεο, μην το κάνετε share. Κάντε τα επόμενα βίντεο share που θα ανέβουν και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο καινούργιο επεισόδιο που θα κάνει και την αρχή. Γιατί αυτό εδώ πέρα είναι ένα ό,τι να είναι, τέλος πάντων. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.